έτοιμος να εκτελέσει το φάουλ. Στείνεται το τείχος από 3 παίχτες. Βάζει και την κατάλληλη γραμμή ο διαιτητής. 30 μέτρα είναι από το τέρμα. 30 μέτρα. Μόλις το έδειξε τηλεόραση, είναι 30 μέτρα. Το 9 έχει έτοιμο να το εκτελεί. Out. Κολτραβηγμένο φάουλ. Out. Όχι. Χτύπησε χέρι, λέει. Χτύπησε χέρι στο τείχος. Για να δούμε. Ναι, ναι. Σήκωσε το χέρι ψηλά το τείχος. Σήκωσε το χέρι ψηλά και είναι φάουλ. Και κίτρινη κάρτα. Ναι, ναι. Και ήρθε η μπάλα, είναι περίπου 1,5 μέτρο όπως κατεβαίνει η ΑΕΚ από τα αριστερά. 1,5 μέτρο από την περιοχή, από τη μεγάλη περιοχή. Κάνουμε και αναμετάδοση, βλέπουμε τώρα. Λοιπόν, είναι ακριβώς έξω από την περιοχή, 1,5-2 μέτρα η μπάλα, στείνεται η μπάλα, στείνεται και το τείχος περικαλώ. Θέλει 5-6 λεπτά να τελειώσει, ρε παιδιά. Θέλει 3 λεπτά, 2,5 λεπτά περίπου. Έχει και 3 λεπτά καθυστέρηση να έχει, 5,5 λεπτά. Βάλε κανένα like. Τι παρέα έχεις? Ναι, κάνε ρέκεση. Αγαπητοί ο ακροατές, αγαπητό πολυπληθές κοινό του Ρουμ, στιγμές για μας. Αυτή τη στιγμή σας ομιλεί ο ομιλών Βασίλης Εφ σε αναμετάδοση του ζωντανού αγώνα μεταξύ ΑΕΚ και Παναθηναϊκού. Ετοιμάζεται να χτυπήσει το φάουλ. Πέρασε από το τείχος, γκολ! Γκολ! 1-0 η ΑΕΚ. 1-0 στο 78 ακριβώς. Γκολ, γκολ. Πάρα πολύ ωραίο χτυπημένο το φάουλ. Ακριβώς το... Όχι, δεν θέλει 5 λεπτά, 6. Θέλει 12 λεπτά συν την καθυστέρηση. 12 λεπτά. Ναι, ομιλών, ρε παιδί μου. Ομιλών είμαι εγώ. Πάρα πολύ ωραίο καλοτραβηγμένο το φάουλ. Πέρασε πάνω από το τείχος και κατέληξε στη δεξιά γωνία του τερματοφύλακα του Παναθηναϊκού. Έπεσε βεν... Κόντεψε να πνιγώ. Έπαιξε... Έπεσε μεν στη... γωνία ο τερματοφύλακας στο 71ο λεπτό. Λοιπόν, βέβαια υπάρχει αρκετός χρόνος για να σοβα. Έτσι, δεν λέω. Ο Βάργας ήτανε. Ο Βάργας το χτύπησε το φάουλ. Έξω από τη μεγάλη περιοχή. Λοιπόν, δίνει οδηγίες ο προπονητής του Παναθηναϊκού αυτή τη στιγμή για full επίδεση. Οι αεκτζίδες τώρα προσπαθούν να καθυστερήσουν τον αγώνα, να παίξουν την μπάλα όσο μπορούν πιο αργά. Κατεβαίνει αυτή τη στιγμή η ΑΕΚ, αλλά δεν κάνουν τίποτα. Λοιπόν, οι αεκτζίδες, ναι. Αυτή τη στιγμή ετοιμάζεται να γίνει η δεύτερη ή η τρίτη αλλαγή, δεν έχω παρατηρήσει καλά, να με συγχωρέσετε πάρα πολύ. Ναι, είναι μια ευγενή προσφορά του Ρουμ από τον ομιλών Βασίλη Εφ, αναμετάδοση στο στιγμές για μας. Γιατί μερικοί δεν έχουν, είναι και φτωχαδάκια και για να βάλουν νόβα, να παρακολουθήσουν τον αγώνα. Τώρα άλλο από το ραδιόφωνο να ακούει από το speaker και άλλο να ακούει από το στιγμές για μας. Υπάρχει κάποια διαφορά. Δεν λέμε. Λοιπόν, συνεχίζεται ο αγώνας, έγινε η αλλαγή. Οι αεκτζίδες προσπαθούν να καθυστερήσουν το παιχνίδι, να το παγώσουν. 1-0 κερδίζουν βέβαια. Έλα, Φουρτούνα, κάτσε πρόβλημα. Εγώ δεν κάνω αναμετάδοση τώρα αυτή τη στιγμή για να γελάσει και ο πικραμένος.
Τι μη χαλάω την αναμετάδοση. Άμα είναι να μας βάλει στο YouTube να γελάσει ο κάθε επικραμμένος, τι βάψαμε τη βάρκα. Λοιπόν, διότι όπως λέει και η παροιμία, ή στραβός είναι ο γυαλός, ή στραβά βέβαια. Οπότε μάλλον αρμενίζουμε στραβά. Τι λέει ο Μπίλης με τα κατσίκια. Τι είναι αυτός? Λοιπόν, συνεχίστε η αναμετάδοση του αγώνα ΑΕΚ Παναθηναϊκού από το Ολυμπιακό Στάδιο, αγαπητοί ακροατές. Βρισκόμαστε στο 22ο λεπτό του αγώνα. Η ΑΕΚ, όπως πάντα, από το 78 έπειτα από επιτυχημένο goal foul. Όχι και πιο γρήγορα, σας παρακαλώ, μην επεμβαίνετε στα καθήκοντα του ομιλών. Σουτάρι! Out. Έχασε καταπληκτική ευκαιρία ο παίκτης του Παναθηναϊκού. Δεν ξέρω το όνομα του, ποιος είναι αυτός ο Τραμπαρίφας. Για να δω. Ο Μπέρκ είναι, με το νούμερο 9. Ο Μπέρκ με το νούμερο 9. Από 3 μέτρα πέταξε την μπάλα out ο Βλάκας. Αλλά ήταν από κλειστή γωνία, θα έλεγα. Λοιπόν, έτοιμος να εκτελέσει το ελεύθερο τερματοφύλακα ΣΑΕΚ. Αργά στείλει την μπάλα, έτσι, για να καθυστερήσει και τον αγώνα εδώ που τα λέμε. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα σε αυτές τις περιπτώσεις. Λοιπόν, δεν έχει αρκετές βάσεις σοβαρές, θα έλεγα, αλλά ο Παναθηναϊκός προσπαθεί να πιέσει την ΑΕΚ. Η ΑΕΚ αμήνεται στα νερά, θα έλεγα. Έτσι. Τώρα γλωσσέψαμε και την πέρδα μας, αλλά τέλος πάντων. Πόσα λεπτά έχει ακόμα? Βρισκόμαστε στο 24ο λεπτό του αγώνα. Θέλουμε 6 λεπτά συν τις καθυστερήσεις. Έτοιμος ο Παναθηναϊκός. Έξω από τη μεγάλη περιοχή γίνεται αμυντικό ή επιθετικό έδωσε ο διαιτητής? Για να δούμε τι έδωσε ο διαιτητής. Ενώ είναι επιθετικό το φάουλ, έπεσε στα πόδια του. Ναι, σε πολύ καλό σημείο. Είναι στο ίδιο σημείο που, γεια σου Γκαζιάν. Καλώς το να. Καλώς το να. Πώς να εσύ ρε? Η μπάλα στημένη έξω από τη μεγάλη περιοχή του Παναθηναϊκού, όπως κατεβαίνει έξω από τη μεγάλη περιοχή, γύρω στα 5 μέτρα, θα έλεγα, με 6. Τώρα θα μας δείξει και η τηλεόραση ακριβώς στα πόσα μέτρα είναι η μπάλα στημένη από το. Ήταν ίδια ακριβώς. Έτοιμος ο παίκτης του Παναθηναϊκού να εκτελέσει σπροξήματα, εκτελεί, αποκρούει ο τερματοφύλακας της. Πάρα πολύ ωραία ο τερματοφύλακας της ΑΕΚ. Δεν πιάστηκε ο κοροϊδό όπως πιάστηκε του Παναθηναϊκού προηγουμένως. Επιμένουν όμως οι Παναθηναϊκοί. Επιμένουνε. Αριστερά όπως κατεβαίνει, έτοιμος να σεντράρει και αυτό. Δεν τα καταφέρει να περάσει η μπάλα. Έπεσε απάνω στο μπουλούκι η μπάλα. Οπότε ευκαιρία για αντεπίθεση της ΑΕΚ. Από τα δεξιά όπως κατεβαίνει η ΑΕΚ. Τίποτα, προχωρήστε. Δεν ζητήσανε πέναντι οι αξίδες, αλλά δεν ήτανε. Την μπάλα ο Τσιμπούρ. Κάνει τρίπλες ο Τσιμπούρ. Δεξιά αριστερά ο Τσιμπούρ. Πάει ο Τσιμπούρ για τα μπούρτσα. Το μπουρτσί. Πώς λέμε μπουρτσόφλαχος, από εκεί έχει βγει η λέξη Τσιμπούρ. Λοιπόν, αποκρούνε οι Παναθηναϊκοί.
Έτοιμος για την επίθεση ο Παναθηναϊκός. Διασχίζει όλο το γήπεδο. Πολύ χώρο μπροστά του ο παίκτης του Παναθηναϊκού. Αριστερά η μπάλα. Χάνει καταπληκτική ευκαιρία να ισοφαρίσει, να φέρει το αποτέλεσμα στο 1-1. Τι διάολο είναι το μπουλούκι. Πολύ μαζί. Όταν λέμε ότι είναι πολύ μαζί, λέμε μπουλούκι. Μπουλούκι. Τι είναι το μπουλούκι? Δεν ξέρεις τι είναι το μπουλούκι? Λοιπόν, 1-0 είναι ακόμα ο αγώνας, αγαπητοί φίλοι μου. Στο 87ο λεπτό του αγώνα. Η ΑΕΚ βέβαια προσπαθεί όσο δυνατόν να παγώσει το παιχνίδι. Άλλωστε κερδίζει 1-0, τη συμφέρει το αποτέλεσμα αυτό, διότι δεν θα απομακρυνθεί από τον πρώτον τον Ολυμπιακό που απέχει 18 βαθμούς να πληροφορήσουμε τους φίλαθλους. Αλλά κάνει λάθος ο παίκτης του Παναθηναϊκού έξω αριστερά και δίνει την μπάλα σε ΑΕΚ. Δεξιά αριστερά η μπάλα, χάνονται η κατοχή της μπάλας, μία από τους Παναθηναϊκούς, μία από τους δεξιούς. Προτέρημα δίνει ο διαιτητής, πλεονέκτημα, αλλά δεν το εκμεταλλεύεται αυτό η ΑΕΚ. Στα πόδια του Παναθηναϊκού η μπάλα, κατεβαίνει ο Παναθηναϊκός από αριστερά. Ο Βλαχοδήμος εκτελεί πάρα πολύ ωραία σέντρα, σουτ. Λοιπόν, αν και δεν έχω κάνει speaker, έτσι, εντάξει, τι να κάνουμε, άλλη είναι η δουλειά μου μένα, ναι. Ναι, καλά τα πάω. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ωραία μου κυρία. Είστε ευγενέστατοι. Τι είμαι, leader speaker. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο 8ο λεπτό. Μόλις μπήκαμε στο 8ο λεπτό, συγχωρείτε πολύ, το αγώνα. ΑΕΚ Παναθηναϊκός πάντοτε στο 1-0. Η ΑΕΚ προσπαθεί να παγώσει το παιχνίδι, όμως ο Παναθηναϊκός αντιπετίθεται με, θα έλεγα, με πολύ πείσμα. Και αυτή τη στιγμή κερδίζει ένα φάουλ, όπως κατεβαίνει στο κέντρο του γηπέδου και λίγο προς την περιοχή της ΑΕΚ. Ο Τζανετόπουλος ήταν που έκανε το φάουλ της ΑΕΚ, πήρε και μια κίτρινη κάρτα, γιατί έπεσε στα πόδια του ανεπιτυχώς. Δεν πήγε για την μπάλα δηλαδή, για να καταλαβαίνουν και οι μη γνωρίζουν από ποδόσφαιρο. Όταν δηλαδή λέω τώρα εγώ, ο παίκτης δεν βρίσκει μπάλα και βρίσκει πόδια, είναι καθαρό φάουλ. Έτσι. Και αν είναι μέσα στην περιοχή, είναι μπέναντι. Αλλά είναι εκτός περιοχής βέβαια. Στο ύψος της μεγάλης περιοχής, γύρω στα 15 μέτρα έξω από τη μεγάλη περιοχή, ετοιμάζεται ο παίκτης του Παναθηναϊκού με το νούμερο 32 να εκτελέσει αυτό το φάουλ. Όλοι μαζεμένοι μπουλούκι οι παίκτες. Εκτελεί κακοχτυπημένο, θα έλεγα, αλλά πρόλαβε να γυρίσει την μπάλα στον δρόμο του φαλακά το παίκτη του Παναθηναϊκού. Σεντράρει ο τερματοφύλακας. Τι συνεχίζει και συνεχίζει, λες? Θα με αφήσετε να κάνω δουλειά εδώ πέρα τώρα? Γιατί διαβάζω κιόλας και με απασχολείτε. Δεν βλέπω τον αγώνα να σας κάνω σωστή αναμετάδοση. Τι με βλέπεις μεν? Πρέπει να παίρνουμε και τις κατάλληλες πληροφορίες για να σας απαντώ. Γιατί ρωτάτε. Λοιπόν, στο 21ο λεπτό του αγώνα, κάποια δευτερόλεπτα θέλει, μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό για να δούμε την καθυστέρηση. 4 λεπτά η καθυστέρηση. 4 λεπτά. Λοιπόν, έχουμε μπει στην καθυστέρηση, επιτίθεται ο Παναθηναϊκός από αριστερά. Εκτελεί το ελεύθερο παίκτη του Παναθηναϊκού, κάνει κάτι τρίπλες εκεί δεξιά αριστερά, προσπαθεί να φέρει την μπάλα στο καλό του πόδι να σετράρει, χάνει την μπάλα και στην αντεπίθεση η ΑΕΚ, αλλά δεν τον βλέπω στον το χρόνο, αλλά δεν καταλαβαίνω τι. Δεν ξέρω και τους παίκτες. Αλλά χάνεται η κατοχή της μπάλας, μία από τους Παναθηναϊκούς, μία από τους αεκτζίδες.
Τι έχουμε πάθει εδώ πέρα με αυτή την αναμετάδοση, τέλος πάντων. Ο Μεστός. Ο Μέστο έφαγε και την κόκκινη και την κίτρινη κάρτα γιατί έκανε παράνομο μαρκάρισμα. Έπεσε στα πόδια του ποδοσφαιριστή της αντίπαλης ομάδος. Λοιπόν, αγαπητοί μου ακροατές, όπου να είναι θα σφυρίξει και το τέλος του αγώνα ο διαιτητής. Οι αεξίδες προσπαθούν να καθυστερήσουν να περάσει η ώρα. Θέλουμε ακόμα 2,5 λεπτά για τη λήξη του αγώνα. Μια μεγάλη νίκη της ΑΕΚ, αν τελικά έρθει το αποτέλεσμα αυτό, θα διατηρήσει την απόσταση των 18 μόνον 18 μόνον βαθμών από τον Ολυμπιακό. Ο Παναθηναϊκός βέβαια απομακρύνεται. 7 θα απομακρυνθεί η ΑΕΚ από τον Παναθηναϊκό, εάν μείνει το αποτέλεσμα αυτό. Έτσι, για να μαθαίνετε και τις βαθμολογίες σας τα λέω αυτά. Έτσι. Δυστυχώς ο Παναθηναϊκός δεν φάνηκε αντάξιος των περιστάσεων του σημερινού αγώνα. Δεν λιποθυμάει ο speaker. Μία μικρή διακοπή γίνεται του αγώνα. Έχει γίνει το αγώνα εδώ πέρα αυτή τη στιγμή. Κάποιος παίκτης έχει τραυματιστεί και περιμένουν να έρθει το αυτοκινητάκι για να τον βγάλουν έξω. Ήρθε το αυτοκινητάκι, τον φορτώσανε, τον βγάζουν έξω άρον. Τάχα της τώρα ότι τραυματίστηκε ο παίκτης και περιμένουν να γίνει την καθυστέρηση, δηλαδή αυτά κάνουνε. Λοιπόν, τώρα δεν παίζουν ποδόσφαιρο αυτή τη στιγμή, μόνο ποδόσφαιρο δεν παίζουν, οπότε τι είναι να μεταδώσω αυτή τη στιγμή. Ο ένας κλωτσάει τον άλλον, Η μπάλα δεν παίζεται τελικά στο γήπεδο. Παίζουν εκτός γήπεδου. Τι να σας πω. Ο Αντώνης θα ξέρει καλύτερα, λέει, τα πράγματα. Αυτός λέει ο speaker. Κάνε τώρα ψημαχίες τώρα, ο ένας παίκτης με τον άλλον. Αυτή τη στιγμή έχει αποχωρήσει ένας παίκτης της ΑΕΚ. Παίζει με 10 παίκτες, θέλει κάπου 1 λεπτό για να λήξει ο αγώνας. Κρατάνε την μπάλα οι αξίδες, προσπαθούν να κάνουν την καθυστέρηση. Πάλι αψιμαχίες στο κέντρο του γηπέδου. Έρχεται ο διαιτητής, τους χωρίζει εκεί, βγάζει κίτρινη κάρτα στο Μεστό για τις ψημαχίες. Δεύτερη κίτρινη κάρτα, κόκκινη. Αλλά δυστυχώς ο αγώνας βαίνει προς τη λήξη του. Αν θα κρατήσει καθυστέρηση στην καθυστέρηση, έχουν περάσει ήδη και τα 4 λεπτά του αγώνα. Δυστυχώς ή ευτυχώς δεν είδαμε ποδόσφαιρο σήμερα, παιδιά. Αυτό δεν είναι μπάλα. Αυτό είναι κλωτσοσκούφι. Αλλά δυστυχώς με αυτές τις ομάδες παίζει να παίζει ο Ολυμπιακός, να κάνει προπόνηση με αυτές τις ομάδες για να τα απελύνει, είναι δυνατόν. Αν υπάρχει το θέμα, φίλε μου, όντως. Οπότε ο Ολυμπιακός δυστυχώς δεν έχει αντιπάλους για να τα απεξέλθει στο ελληνικό πρωτάθλημα. Όταν έχουμε ένα αδύνατο ελληνικό πρωτάθλημα, δεν μπορεί να τα απεξέλθει ο Ολυμπιακός στο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Τέλος. Χωρίς να είμαι και ειδικός επί της αναλύσεως του ποδοσφαιρικού θεάματος, δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Και ας έρθει ένας ειδικός να μου πει το αντίθετο. Λοιπόν, έχουμε περάσει στο 5ο λεπτό της καθυστέρηση στην καθυστέρηση. Έτοιμος ο διαιτητής να σφυρίξει τη λήξη του αγώνα. Με νίκη της ΑΕΚ με 1-0. Offside. Έδωσε ένα φάουλ. Πάλι κάτω ο παίκτης της ΑΕΚ. Πάλι κάτω στο... Έχουν περάσει 2 λεπτά από την καθυστέρηση. Καθυστέρηση στην καθυστέρηση 2 λεπτά. Δεν βλέπουμε ποδόσφαιρο. Αυτοί παίζουν κλωτσοσκούφι εδώ.
Δεν βλέπουμε ποδόσφαιρο. Δυστυχώς, κύριοι. Λοιπόν, με αυτές τις ομάδες παίζει ο Ολυμπιακός. Με αυτές τις ομάδες. Λοιπόν. Τέλος ο αγώνας. 1-0 υπέρ της ΑΕΚ. Λοιπόν, μπορούμε να συνεχίσουμε τώρα με το πρόγραμμα από το Άνω Δασκαλιό. Με μουσική επένδυση, όπως πάντοτε, με ελληνικές και ξένες επιτυχίες. Από τις δεκαετίες 70, 80, 90, 2000, 2015. Λοιπόν, το επόμενο τραγουδάκι θα το εφαιρέσουμε. Ναι, έληξε η αναμετάδοση. Τέλος η αναμετάδοση.